καρκίνος του παχαίου εντέρου είναι πολύ συχνός, αλλά και ιάσιμος. Αρκεί η διάγνωσή του να γίνει έγκαιρα. Ποια είναι τα συμπτώματα που δεν πρέπει να αγνοήσουμε, πώς γίνεται η διάγνωση και πώς η θεραπεία του, όλες οι απαντήσεις στην εκπομπή μας που ακολουθεί. Ο καρκίνος του παχαίου εντέρου είναι ένας από τους 3 πιο συχνούς καρκίνους παγκοσμίως. Συνήθως εμφανίζεται σε άτομα πάνω από 50 ετών, όμως τα τελευταία χρόνια παρατηρείται μία αύξηση σε άτομα νεότερης ηλικίας. Πώς γίνεται η διάγνωση του καρκίνου? Δίνει πάντα σημάδια και όταν γίνει η διάγνωση είναι εύκολη θεραπεία, χειρουργικά ή όχι? Σε όλες αυτές τις ερωτήσεις και σε πολλές ακόμα θα μας απαντήσει ο καλεσμένος μας, που είναι ο δόκτωρ Μάνος Πραγματευτάκης, γενικός χειρουργός, εξειδικευμένος στην χειρουργική παχαίου εντέρου, προκτού, πιελικού εδάφους και αναπληρωτής καθηγητής χειρουργικής στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο. Γιατρέ, ευχαριστούμε θερμά που είστε μαζί μας για ένα τόσο σημαντικό θέμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι χαρά μου που βρίσκομαι εδώ και είναι ιδιαίτερα σημαντικό που σήμερα θα μιλήσουμε για ένα θέμα πολύ μεγάλης βαρύτητας και είναι σημαντικό να ξέρει ο κόσμος τουλάχιστον τις βασικές πληροφορίες περί αυτού. Είναι πάρα πολύ σημαντικό γιατί βλέπουμε μία αύξηση των ασθενών και σε μικρότερες ηλικίες. Είναι τόσο συχνός και στην Ελλάδα όπως στον υπόλοιπο κόσμο? Βλέπουμε έναν στους 3 πιο συχνούς καρκίνους. Η συχνότητα του καρκίνου του παχαίου εντέρου παραμένει στην 3η θέση σε όλες τις χώρες του κόσμου. Και η αλήθεια είναι πως εκεί που πιστεύουμε ότι έχει να κάνει με διατροφή, με το μεσογειακό τρόπο διατροφής και τρόπου ζωής, από ό,τι φαίνεται δεν έχει να κάνει μόνο με αυτό, γιατί και στη χώρα μας παραμένει σε 3η θέση τόσο στους άντρες όσο και στις γυναίκες και πλέον και σε πιο νεαρές ηλικίες. Θα δούμε τους παράγοντες που ευνοούν την ανάπτυξή του. Θέλω όμως πρώτα να πούμε με πολύ απλά λόγια πώς δημιουργείται. Είναι όπως όλοι οι καρκίνοι, δηλαδή γίνεται μία μετάλλαξη στο DNA μας, να το πούμε απλά, και κύτταρα πολλαπλασιάζονται με λάθος τρόπο? Το καρκινικό κύτταρο κάπως έτσι δημιουργείται. Είναι ένα κύτταρο το οποίο για κάποιον λόγο, χωρίς να πούμε σε λεπτομέρειες, χάνει το ρυθμό πολλαπλασιασμού του και μοιράζεται και διχοτομείται πολύ πιο γρήγορα από ό,τι θα έπρεπε. Θα μιλήσουμε για τον συχνότερο τύπο καρκίνου του παχαίου εντέρου, που είναι αυτός ο οποίος ξεκινάει από μια μορφή πολύποδα συνήθως, το οποίο είναι το 90% περίπου των καρκίνων. Γιατί υπάρχουν και σπανιότεροι καρκίνοι, οι οποίοι συνδέονται με οικογενείς σύνδρομο, με άλλους παράγοντες, το οποίο όμως δεν είναι πάρα πολύ συχνό. Ο πιο συχνός λοιπόν καρκίνος του παχαίου εντέρου δημιουργείται στο έδαφος ενός πολύποδα. Ένας πολύποδας δημιουργείται στο τείχομα του παχαίου εντέρου, στο βλενογόνο του παχαίου εντέρου, στο εσωτερικό του δηλαδή, και μπορεί ο κόσμος να τον φανταστεί σαν ένα μικρό μανιταράκι το οποίο φυτρώνει σιγά σιγά και μεγαλώνει στο εσωτερικό τείχομα του παχαίου εντέρου. Πάμε να δούμε τους παράγοντες που ευνοούν την ανάπτυξη του καρκίνου στο συγκεκριμένο σημείο, έναν. Εγώ διάβασα ότι τα παλιότερα χρόνια, τουλάχιστον από 50 ετών και πάνω, ήταν υποψιασμένοι οι γιατροί ότι πρέπει να γίνονται κάποιες εξετάσεις. Η ηλικία λοιπόν παίζει ρόλο? Η ηλικία παίζει ρόλο και η αλήθεια είναι πως οι γιατροί δεν είναι υποψιασμένοι, οι ασθενείς δυστυχώς δεν είναι υποψιασμένοι. Και αυτό είναι το σημαντικότερο το οποίο λείπει στην δική μας κοινωνία και είναι αυτό που προσπαθούμε να προωθήσουμε τα τελευταία χρόνια. Άρα, ναι, η ηλικία παίζει σημασία. Όσο αυξάνεται η ηλικία μου, τόσο αυξάνεται και ο κίνδυνος παρουσίας και πολυπόδων και καρκίνου του παχαίου εντέρου. Η αλήθεια είναι πως παλιότερα, μέχρι πριν περίπου 5-6 χρόνια, ξεκινούσαμε τις εξετάσεις μας γύρω στα 50. Τώρα έχουμε κατεβάσει αυτό το όριο ηλικία στα 45 για αυτούς τους λόγους, τους οποίους θα τους συζητήσουμε και στη συνέχεια. Οπότε η ηλικία σαφώς και είναι ένας παράγοντας κινδύνου για τη δημιουργία καρκίνου στο παχαίο εντέρου. Άρα οι πολύποδες είναι κάτι που δημιουργεί ο οργανισμός μας σε διάφορα σημεία και πρέπει εμείς να κάνουμε έναν έλεγχο για να δούμε γιατί. Η ηλικία λοιπόν είναι ένας παράγοντας. Η κληρονομικότητα είναι ένας άλλος. Σαφώς και είναι. Και συνήθως την έναρξη του ελέγχου ή των εξετάσεων που κάνουμε τους ταυτίζουμε και με το αν έχουμε συγγενείς ή όχι με καρκίνο του παχαίου εντέρου και τι βαθμού συγγενείς είναι αυτοί. Δηλαδή, αν έχω συγγενείς πρώτου βαθμού με καρκίνο του παχαίου εντέρου, πρέπει να ξεκινήσω τις εξετάσεις μου, τις προληπτικές εξετάσεις νωρίτερα, πόσο μάλλον αν αυτοί οι συγγενείς μου εμφάνισαν καρκίνο σε πολύ νεαρή ηλικία. Σε εκείνες τις περιπτώσεις, πολλές φορές πρέπει να γίνει κάποιος γονιδιακός έλεγχος, γιατί έχουν βρεθεί γονίδια τα οποία συνδέονται με την πρώιμη εμφάνιση του καρκίνου του παχαίου εντέρου.
Άρα παίρνετε το ιστορικό. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό να δείτε και σε ποια ηλικία εμφανίστηκε. Γιατί έχετε δει ότι αν έχει εμφανιστεί σε νεαρή ηλικία στους γονείς, υπάρχει περίπτωση να εμφανιστεί σε νεαρή ηλικία και στα παιδιά. Σωστά. Αυτό ισχύει και ειδικά σε ασθενείς ή συγγενείς που έχουν νοσήσει πριν τα 45, συνήθως προτείνουμε στους συγγενείς τους να ξεκινήσουν τις εξετάσεις σε μια ηλικία ίσως και των 30 ετών. Πολύ νωρίς, θα έλεγε κάποιος. Αν πρέπει, ναι. Σε σχέση με τα 50 που ήταν τα προηγούμενα χρόνια. Άρα, κληρονομικότητα, ηλικία, ο τρόπος ζωής, ο τρόπος διατροφής μας, τι ρόλο παίζει? Το βασικότερο πρόβλημα του σημερινού μας lifestyle είναι από τη μία η διατροφή και από την άλλη το άγχος μας. Γενικά η μέρα μας είναι δύσκολη, κινούμαστε πολύ γρήγορα, στρεσαριζόμαστε εύκολα, δεν τρώμε καλά, όχι τόσο από άψη ποιότητας, όσο τρόπου διατροφής. Δηλαδή, πολλές φορές τρώμε στο πόδι, τρώμε γρήγορα, τρώμε βιαστικά, δεν τρώμε σε συχνά διαστήματα, αλλά μόνο μία ή ίσως και 2 φορές την ημέρα. Και όλα αυτοί οι παράγοντες που επηρεάζουν την κινητικότητα και την διάβαση του περιεχομένου του εντέρου μέσα από το παχύ έντερο, το οποίο θεωρείται παράγοντας κινδύνου για τη δημιουργία πολυπόδων. Άρα, το να μην είμαστε τακτικοί και στα γεύματά μας, αυτό δημιουργεί μια επιβάρυνση στην περιοχή. Πρέπει να υπάρχει συγκεκριμένη ώρα που πρέπει να τρώμε. Συγκεκριμένη ώρα ίσως δεν υπάρχει, αλλά το καλύτερο για το έντερό μας είναι να τρώμε σε συχνά διαστήματα και από λίγο. Δηλαδή, αυτό που είναι ιδανικό για όλους μας, όχι μόνο για τους ασθενείς μας, είναι 5-6 γεύματα τη μέρα από λίγο, ανά 3-4 ώρες. Το οποίο καταλαβαίνετε ότι με τον τρόπο που ζούμε σήμερα είναι σχεδόν αδύνατο. Γι' αυτό και καταλήγουμε να τρώμε, ειδικά στην Ελλάδα, ίσως ένα γεύμα αργά το βράδυ, ίσως 2 γεύματα αργά το μεσημέρι ή αργά το βράδυ ή λίγο πριν κοιμηθούμε, το οποίο είναι ό,τι χειρότερο και για το μεταβολισμό μας, αλλά και για την κινητικότητα του εντέρου. Αυτό που αποκαλούμε τώρα εμείς πολύ συχνά καθιστική ζωή και λέμε ότι ευθύνεται για πάρα πολλά πράγματα, καταλαβαίνω ότι ευθύνεται και για αυτό. Η καθιστική ζωή σημαίνει αργός μεταβολισμός, το οποίο σημαίνει κίνδυνο παχυσαρκίας και αυτά σχετίζονται με οποιαδήποτε πάθηση του σώματός μας, όχι μόνο με το καρκίνο του παχαίου εντέρου. Αυξάνεται το διαβήτης, καρδιαγιακά νοσήματα, αλλά όλα ουσιαστικά δυστυχώς σχετίζονται μεταξύ τους. Και η αύξηση του βάρους. Βεβαίως. Επομένως, προσέχουμε να ρυθμίζουμε και το βάρος μας, ανάλογα και με την ηλικία, γιατί μεγαλώνοντας είναι και πιο εύκολο να πάρουμε κάποια κιλά. Αυτό είναι αλήθεια. Αθρηστικά οι παράγοντες κινδύνου αυξάνονται, που σημαίνει ότι όσο μεγαλώνω και όσο αυξάνεται το βάρος μου, και κοιτάξτε, τώρα δεν μιλάμε για λίγα κιλά, μιλάμε για ουσιαστικά παχυσαρκία. Και έχει βρεθεί ότι η παχυσαρκία σχετίζεται με την δημιουργία πολυπόδων, το οποίο όμως έχει κυρίως να κάνει με το γεγονός ότι η παχυσαρκία σημαίνει κατά πάσα πιθανότητα κακός τρόπος ζωής, σημαίνει κακή ποιότητα διατροφής, που όλα αυτά ουσιαστικά συντελούν στο αποτέλεσμα. Κάποια νόσος, η νόσος Κρόν, που ακούμε πολύ συχνά ότι την παραλληλίζουν, τη συνδέουν με την ύπαρξη του καρκίνου του παχαίου εντέρου. Ισχύει ότι κάποια νόσος μπορεί να προκαλέσει καρκίνο? Ισχύει για φλεγμονώδη νοσήματα, όχι τόσο για την νόσο Κρόν, όσο για την ελκώδη-κολίτιδα. Η ελκώδη-κολίτιδα, που είναι νόσος αυστηρά παχαίου εντέρου, έχει σχετιστεί εφόσον μείνει για πολύ καιρό αθεράπευτη με καρκίνο παχαίου εντέρου. Η νόσος Κρόν δεν δημιουργεί τόσο συχνά καρκίνο στο παχαίο έντερο. Μπορεί οποιαδήποτε χρόνια φλεγμονή στο σώμα μας μπορεί να δημιουργήσει ουσιαστικά καρκίνο. Αλλά άμεση σχέση στα φλεγμονώδη νοσήματα έχει περισσότερο ελκώδη-κολίτιδα. Οπότε ναι, αυτή έχει συσχετιστεί. Θέλω να πάμε να δούμε τα σημάδια που συνήθως οδηγούν τον ασθενή σε εσάς. Φαντάζομαι ότι όταν έρθει, ίσως να έχουν προχωρήσει αρκετά, να έχει προχωρήσει αρκετά το πρόβλημα, τα σημάδια να είναι πολύ έντονα. Θέλω να μου μιλήσετε για αυτά τα πρώτα σημάδια. Είναι πολύ εύκολο να απαντήσω γιατί δεν υπάρχουν. Δυστυχώς τα πρώιμα συμπτώματα των πολυπόδων και κάποιων μικρών καρκίνων δεν υπάρχουν. Γι' αυτό ουσιαστικά πρέπει να βασιστούμε στην πρόληψη. Όταν ο ασθενής μας έχει αρχίσει να έχει συμπτώματα, συνήθως έχει ήδη δημιουργηθεί καρκίνος και υπάρχει και ένας κίνδυνος γύρω στο 40% να έχει προχωρήσει και μεταστατικά σε λεμφαδένες ή άλλα όργανα. Παρ' όλα αυτά, να αφήσουμε το κομμάτι της πρόληψης στην άκρη, τα πρώτα συμπτώματα που μπορεί να δει κανείς από κάποιους τέτοιους καρκινικούς πολύποδες ή καρκίνους είναι η απώλεια βάρους, είναι τα άτυπα κοιλιακά άλγη, δηλαδή το απονάω στην κοιλιά μου χωρίς ιδιαίτερο λόγο, οι αλλαγές στις κενώσεις μου, δηλαδή να έχω σχηματισμένες κενώσεις ή διαρροικές κενώσεις, και αυτό για να μην φοβηθεί κάποιος δεν σημαίνει ότι μια διάρρεια σημαίνει ότι έχω καρκίνο. Αλλά η εναλλαγή σημαίνει ότι μια εβδομάδα είμαι φυσιολογικά, την επόμενη εβδομάδα έχω πολλές διάρρειες, την άλλη είμαι πάλι φυσιολογικά. Και ο τρίτο και βασικότερο σύμπτωμα είναι η αιμορραγία από τον προκτό, το οποίο όμως και πάλι δεν σημαίνει αποκλειστικά παρουσία καρκίνου. Η αιμορραγία από τον προκτό μπορεί να μας μπερδέψει. Σωστά. Γιατί μπορεί να είναι αιμορροειδοπάθεια. Σωστά. Επομένως, υπάρχει κάτι που την ξεχωρίζει
σε αυτή την περίπτωση? Δυστυχώς όχι. Γι' αυτό και η αιμορραγία ουσιαστικά είναι ένα έναυσμα για να κάνω εξετάσεις. Στατιστικά, ειδικά σε ηλικίες μεταξύ 40 και 50, αν δω κάποια αιμορραγία στην τουαλέτα, είναι πιο πιθανό να οφείλεται σε κάτι καλόηθες, όπως π.χ. οι αιμορροίδες που είπατε, παρά σε κάτι καρκινικό. Παρ' όλα αυτά, αυτό που λέω πάντα στους ασθενείς μου είναι εφόσον είδαμε αιμορραγία και είμαστε σε κατάλληλο ηλικιακό παράθυρο, είναι ένα καλό έναυσμα για να κάνουν τις εξετάσεις που πρέπει. Άρα, αίμα σημαίνει κολονοσκόπηση μετά? Σωστά. Πάντα? Εφόσον είμαι πάνω από 45, ναι. Και επίσης να ξέρετε ότι ακόμα κι αν έχω έναν ασθενή ο οποίος έχει διαγνωστεί με αιμορροειδοπάθεια, ας πούμε που τον βλέπω στο ιατρείο μου και βλέπω ότι έχει αιμορροίδες που αιμορραγούν, αν είναι πάνω του 45, σπάνια μπαίνουμε στο χειρουργείο για τις αιμορροίδες του, αν πρώτα δεν έχει γίνει μια κολονοσκόπηση. Επομένως, είναι μια εξέταση που πρέπει να κάνει ούτως ή άλλως. Επειδή αναφέρατε την απώλεια βάρους, θέλω λίγο να μείνουμε σε αυτό. Είναι απότομη και μεγάλη απώλεια που πρέπει να θορυβήσει κάποιον? Είναι σχετικό. Πιο πολύ μας ενδιαφέρει ο ρυθμός με τον οποίο έχουμε την απώλεια. Όχι το αν έχασα δηλαδή 5 ή 10-15 κιλά, είναι πόσο γρήγορα τα έχω χάσει και αν συνεχίζω να χάνω σε βάθος χρόνου. Δηλαδή, αν ζυγίζομαι ένα μήνα και βλέπω ότι κάθε μήνα έχω χάσει 1-1,5 κιλό χωρίς να το έχω σκοπό, όχι υποδίαιτα προφανώς, τότε σίγουρα είναι ένα κομμάτι το οποίο μας ανησυχεί. Η ανεμία μπορεί να είναι ένα σημάδι? Να πούμε εδώ ότι οι καρκίνοι στο παχιέντερο δεν είναι όλοι οι ίδιοι. Αν χωρίσουμε το παχύ μας έντερο σε δεξί και αριστερό, ας πούμε, που όλοι ξέρουμε ότι το παχιέντερο είναι σαν ένα κάδρο στη κοιλιά μας, τα συμπτώματα από καρκίνους δεξιά και από καρκίνους αριστερά δεν είναι ίδια. Οι καρκίνοι αριστερά π.χ. κάνουν αιμορραγίες μακροσκοπικές, δηλαδή αυτές που βλέπουμε στην τουαλέτα, οι καρκίνοι δεξιά δεν κάνουν. Η ανεμία είναι συνήθως ένα στοιχείο των καρκίνων της δεξιάς μεριάς του παχαίου εντέρου, του τυφλού και του ανεόντος δηλαδή. Και αυτό συνήθως προκαλεί και το έναυσμα να πάει κάποιος για εξετάσεις. Επομένως, αν έχουμε ή αριστερά ή δεξιά, θα το δούμε στην εξέταση, από εκεί θα εξαρτηθεί και η αντιμετώπιση μετά. Βέβαιως, η επέμβαση που θα χρειαστεί να κάνουμε εφόσον φτάσουμε στο χειρούργιο είναι διαφορετική ανάλογα με το σημείο του παχαίου εντέρου στο οποίο βρίσκεται ο όγκος. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς θα γίνει η διάγνωση. Από τη στιγμή που λέμε ότι δεν δίνει σημάδια στην αρχή, η πρόληψη είναι πάρα πολύ σημαντική. Κάνουμε κάποιες εξετάσεις και είμαστε πολύ συνεπείς στις εξετάσεις μας αυτές. Από ποια ηλικία λοιπόν και μετά πρέπει να κάνουμε τις εξετάσεις όταν δεν έχουμε ιστορικό και ποιες είναι αυτές οι εξετάσεις? Λοιπόν, οι εξετάσεις μας ξεκινάνε προληπτικά στα 45 πλέον και η πρώτη εξέταση είναι μια κολονοσκόπηση, η οποία θα μπορέσει να τσιμπήσει, για να το πω απλά, μικρούς πολύποδες, οι οποίοι θα αφαιρεθούν στην κολονοσκόπηση πριν προλάβουν να γίνουν καρκίνοι. Πρέπει να ξέρουν οι πολίτες που μας ακούνε ότι ένας πολύποδας από την αρχική του μορφή που είναι ένα μικρό μανιταράκι μέχρι να γίνει ένας κανονικός καρκίνος, είναι κάτι το οποίο πολλές φορές διαρκεί 8 με 10 χρόνια, δεν γίνεται από τη μια μέρα στην άλλη, ούτε από τον ένα μήνα στον άλλον. Γι' αυτό και θέλουμε εγκαίρως να γίνουν κολονοσκοπίες για να πιάσουμε τους πολύποδες σε πολύ μικρή μορφή. Εφόσον αυτή η πρώτη κολονοσκόπηση είναι καθαρή, μετά κάνουμε μια κολονοσκόπηση ανά 5 χρόνια. Εφόσον βρεθούν πολύποδες, οι οποίες αφαιρεθούν και σταλούν για ιστολογικό έλεγχο, ο τύπος του πολύποδα θα μας καθορίσει το πότε θα είναι η επόμενη κολονοσκόπηση. Επομένως, μπορεί να χρειαστεί σε λιγότερο διάστημα να επαναλάβουμε την εξέταση. Εφόσον βρεθούν πολύποδες, σίγουρα θα χρειαστεί σε μικρότερο διάστημα να επαναλάβουμε. Απλώς δεν ξέρουμε αν θα είναι, δεν μπορώ να απαντήσω αυτή τη στιγμή αν θα είναι σε 1, σε 2 ή σε 3 χρόνια, γιατί αυτό εξαρτάται από το τι πολύποδες θα αφαιρεθούν. Θέλω να μιλήσουμε για την κολονοσκόπηση, γιατί είναι μια εξέταση πάρα πολύ σημαντική. Είναι μια εξέταση που σώζει ζωές. Είναι μια εξέταση όμως που τρομάζει πολύ τα άτομα που πρέπει να την κάνουν. Είναι ακριβώς ο λόγος που παρόλο που εξήγησα ότι ο καρκίνος εξελίσσεται πάρα πολύ αργά, παραμένει τρίτος σε συχνότητα παγκοσμίως. Αυτό έχει να κάνει μόνο με το γεγονός ότι ο κόσμος φοβάται να κάνει κολονοσκόπηση. Όλες οι άλλες προληπτικές εξετάσεις, ειδικά από γυναίκες, γίνονται και μαστογραφίες και τεστ ΠΑΠ και όλα. Η κολονοσκόπηση για κάποιο λόγο ο κόσμος τη φοβάται, γιατί προφανώς δεν του αρέσει η ιδέα της κολονοσκόπησης. Οι κύριοι παράγοντες που φοβούνται είναι είτε πόνος, είτε αυτό που όλοι δεν θέλουν να κάνουν, το λεγόμενο καθαρισμό του εντέρου. Δηλαδή αυτά τα υγρά που πρέπει να πιει κανείς την προηγούμενη μέρα για να ενεργηθεί πολλές φορές να καθαρίσει το έντερο. Η διαδικασία της κολονοσκόπησης δεν είναι πολύ επίπονη, γιατί κοιμόμαστε. Γίνεται υπομέθη, δεν καταλαβαίνουμε τίποτα. Πράγματι έχει μία μικρή ταλαιπωρία για ένα 24ωρο πριν την κολονοσκόπηση μέχρι να γίνει ο καθαρισμός, αλλά νομίζω η αξία της εξέτασης είναι πάρα πολύ σημαντικότερη από αυτή τη μία μέρα ταλαιπωρία. Και να πούμε ότι δεν διαρκεί και πάρα πολύ ώρα. Πόση ώρα διαρκεί? Ανάλογα, αν θα έχει βρει, μπορεί να. Το έντερο δεν είναι σε όλους μας το ίδιο, οπότε μπορεί σε κάποιους να είναι 10 λεπτά, σε κάποιους να είναι μισή ώρα, ειδικά αν χρειαστεί να αφαιρεθούν κάποιοι πολύποδες. Αλλά είναι μια εξέταση την οποία δεν καταλαβαίνουμε καθόλου γιατί γίνεται υπομέθη.
Και μετά μπορούμε να φύγουμε, να συνεχίσουμε στην καθημερινότητά μας, να επιστρέψουμε κανονικά. Βεβαίως. Ίσως αυτό δεν γνωρίζουν και αυτό που είπατε η προηγούμενη μέρα να μας αποθαρρύνει. Κατά τη διάρκεια της εξέτασης, λοιπόν, βλέπετε πολύποδες, ανάλογα με το μέγεθος και το είδος, φαντάζομαι, μπορούν να αφαιρεθούν. Αν υπάρχει καρκίνος, μπορούμε να δούμε το βαθμό, το στάδιο του, αν έχει γίνει μετάσταση, γιατί νομίζω ότι είναι ένας μεταστατικός καρκίνος του παχαίου εντέρου. Μπορούμε να πάρουμε αυτές τις πληροφορίες? Σε πρώτη φάση από την κολονοσκόπηση όχι. Αυτό που θα κάνουμε είναι, εφόσον δούμε έναν όγκο ή έναν μεγάλο πολύποδο, ο οποίος μοιάζει οπτικά κακοήθης, και αυτό με την εμπειρία κανείς το καταλαβαίνει, θα πάρθουν βιοψίες. Δεν θα πάρθουν κομματάκια από αυτό το πολύποδο, να σταλούν για ανάλυση. Αν αυτά επιβεβαιώσουν ότι είναι καρκίνος ή άδενο καρκίνωμα, το οποίο είναι το συχνότερο στο παχύέντρο, μετά θα γίνουν διάφορες εξετάσεις απεικονιστικές, οι οποίες θα σταδιοποιήσουν την νόσο πριν προχωρήσουμε στην τελική θεραπεία. Άρα, στο προηγούμενο στάδιο, μόνο κολονοσκόπηση μπορεί να μας δώσει με ασφάλεια. Δεν υπάρχουν κάποιες άλλες εξετάσεις? Θα θέλαν πολύ να υπάρχουν, αλλά δυστυχώς δεν υπάρχει. Ούτε η αξονική, ούτε η μαγνητική, ούτε οι εξετάσεις αίματος μπορούν να μας δείξουν αυτό που θα μας δείξει η κολονοσκόπηση. Γιατί η ευαισθησία της αξονικής για πολύποδες είναι πολύ πιο μικρή από την κολονοσκόπηση. Άρα το καταλαβαίνετε, είναι μια κάμερα που βλέπουμε τα μάτια. Με λογικό ότι ό,τι βλέπω σε πραγματικό χρόνο είναι σαφώς πιο ευαίσθητο. Γίνεται λοιπόν η διάγνωση. Πάμε να δούμε πώς γίνεται μετά η σταδιοποίηση. Έτσι δεν πρέπει να δείτε την έκταση του προβλήματος. Πώς γίνεται λοιπόν από εκεί και πέρα η διαδικασία? Εφόσον γίνει η διάγνωση και εφόσον η βιοψία της κολονοσκόπησης δείξει ότι υπάρχει ένας καρκίνος του παχαίου εντέρου, αυτό που θέλουμε να σιγουρέψουμε ότι δεν υπάρχουν μεταστάσεις σε άλλα όργανα. Και αυτό συνήθως γίνεται με μια αξονική. Είναι καλό να ξέρουμε ότι τα βασικά όργανα στα οποία γίνονται μεταστάσεις από το παχύέντερο είναι οι πνεύμονες και το σηκώτη, το ύπαρ. Γι' αυτό και κάνουμε μια αξονική και θώρακος και κοιλίας, για να δούμε κατά πόσο υπάρχουν ορατές μεταστάσεις σε αυτά τα όργανα και βεβαίως κοιτάμε και κατά πόσο υπάρχει λεμφαδενική επέκταση της νόσου μέσα στην κοιλιά μας. Σε ποσοστό είμαστε σε θέση να ξέρουμε πότε είναι μεταστατικός ένας καρκίνος στο παχύέντερο? Αυτό εξαρτάται από πότε θα κάνουμε την εξέτασή μας. Αυτό που ξέρουμε είναι ότι όταν φτάσουμε να διαγνώσουμε καρκίνο παχαίου εντέρου μέσω κολονοσκόπησης, ήδη ένα 40%, δηλαδή 4 στους 10 περίπου από ασθενείς, ήδη έχουμε μεταστάσεις ή σε λεμφαδένες ή σε άλλα όργανα. Πάμε να δούμε λοιπόν την αντιμετώπιση. Όπως σε κάθε περίπτωση, αναπερίπτωση θα το δείτε κι εσείς, δηλαδή το κάθε άτομο, τι έχει, τι μπορεί να γίνει, για κάποιες μέθοδοι είναι αποτρεπτικές, αλλά θέλω να δούμε τι δίνει η τεχνολογία σε όλο αυτό. Κολεκτομή. Σωστά. Κολεκτομή σημαίνει αφαιρώ ένα τμήμα του παχαίου εντέρου. Να ξέρουμε ότι το παχύ μας έντερο είναι περίπου 1,5 μέτρο σε μήκος. Μπορούμε να ζήσουμε φυσιολογικά και χωρίς καθόλου παχύέντερο, γιατί το παχύέντερο ο ρόλος του είναι να απορροφά κυρίως υγρά. Όλα τα συστατικά που μας βοηθούν στην εξέλιξή μας, οι πρωτεΐνες, τα τάνθραξ, όλα αυτά απορροφούνται στο λεπτό έντερο. Οπότε θεωρητικά μπορώ να ζήσω και χωρίς παχύέντερο. Αλλά συνήθως σε μια κολεκτομή αφαιρούμε ένα τμήμα του παχαίου εντέρου το οποίο φέρει τον όγκο σε μήκος γύρω στα 30 με 35 εκατοστά. Πώς γίνεται, ρομποτικά? Γίνεται με διάφορους τρόπους. Προτιμούμε σήμερα τις ελάχιστα επεμβατικές τεχνικές, δηλαδή τις τεχνικές οι οποίες μας επιτρέπουν να χειρουργήσουμε χωρίς μεγάλες τομές, το οποίο είναι π.χ. η λαπαροσκόπηση ή η ρομποτική χειρουργική, όπως είπατε. Θέλω να δούμε και τις δύο αυτές μεθόδους ξεχωριστά. Να δούμε λαπαροσκοπικά πώς γίνεται. Στη λαπαροσκόπηση ουσιαστικά κάνουμε μικρές τομές στο κοιλιακό τείχομα, μικρές εννοώ γύρω στα 5 με 10 χιλιοστά. Συνήθως χρειάζονται 3 με 4 τέτοιες τομές ανάλογα με το σημείο το οποίο πρέπει να χειρουργήσουμε. Μέσω αυτού βάζουμε μικρά κανάλια εργασίας, τα λεγόμενα port, και από εκεί να περνάνε μέσα τα εργαλεία μας τα οποία χειρουργούμε. Είναι λίγο για να το καταλάβουμε απλά, σαν να παίζω μπιλιάρδο. Εγώ είμαι από εδώ και τα όργανα στα οποία δουλεύω είναι εκεί στο βάθος. Έχω μια κάμερα μπροστά μου, η οποία μου δείχνει την εικόνα και χειρουργώ υπό την καθοδήγηση της κάμερας. Εδώ παίζει ρόλο σε ποιο σημείο του εντέρου είναι το πρόβλημα? Όχι, όλες οι επεμβάσεις μπορούν σήμερα να γίνουν λαπαροσκοπικά. Το σημαντικό σε αυτές τις επεμβάσεις είναι, επειδή είναι ογκολογικές επεμβάσεις, είναι να έχουμε το κατάλληλο know-how και την κατάλληλη εκπαίδευση σαν χειρουργοί για να κάνουμε την επέμβαση σωστά. Αυτό είναι το σημαντικότερο. Όλες οι επεμβάσεις τη σήμερα ημέρα, όχι μόνο του παχαίου εντέρου, μπορούν να γίνουν και ελάχιστα επεμβατικά, αρκεί να υπάρχει η γνώση και η κατάλληλη εκπαίδευση από τον χειρουργό που την κάνει. Τώρα που το είπατε, θέλω να το αναφέρουμε και αυτό που δεν αναφέρθηκε προηγουμένως, ότι όταν
νιώσουμε ότι υπάρχει ένα θέμα, αλλά και στις προληπτικές εξετάσεις πρέπει να αναφερόμαστε, πρέπει να πηγαίνουμε σε κάποιον που είναι εξειδικευμένος. Επομένως, πρώτα θα πάμε σε έναν γαστρεντερολόγο και μετά σε έναν χειρουργό που είναι εξειδικευμένος στη χειρουργική παχαίου εντέρου, προκτού. Πολύ σωστά τα λέτε. Έτσι ακριβώς. Επομένως, αυτές είναι οι ειδικότητες στις οποίες θα απευθυνθούμε. Εφόσον πρόκειται για πρόβλημα εντέρου ή παχαίου εντέρου, οι δύο ειδικότητες που συνήθως συνεργαζόμαστε είναι οι γαστρολόγοι με τους εξειδικευμένους χειρουργούς. Βέβαια, μετά εμπλέκονται στην ομάδα και άλλες ειδικότητες, ογκολόγοι, ακτινοθεραπευτές, ακτινολόγοι, αλλά σε δεύτερο χρόνο. Αυτά μετά το χειρουργείο. Όπου πρέπει να είσαστε και σε συνεννόηση μεταξύ σας, γιατί κάθε περίπτωση είναι ξεχωριστή. Πρέπει να δείτε τι πρέπει να γίνει και πώς, ανάλογα με τα προβλήματα που έχει. Έχουμε φύγει λίγο από το προφίλ του χειρουργού που ήταν κάποτε θέος ή μη θέος πριν από 20 χρόνια, ο οποίος έπαιρνε τις αποφάσεις για τα πάντα. Δουλεύουμε πλέον ομαδικά. Κανείς γιατρός δεν παίρνει απόφαση ατομικά για κανέναν ασθενή, πόσο μάλλον σε ογκολογικά περιστατικά. Έχουμε τα λεγόμενα ογκολογικά συμβούλια, στα οποία καθόμαστε μαζί με συνεργάτες άλλων ειδικοτήτων, συζητάμε το περιστατικό, τον ασθενή μας και επιλέγουμε όλοι μαζί ποια θα είναι το καλύτερο πρωτόκολλο αντιμετώπισης του προβλήματος του. Είτε αυτό είναι χειρουργικό, είτε είναι σε άλλες περιπτώσεις, πρώτα με χημειοθεραπεία ή με ακτινοθεραπεία. Θέλω να μου πείτε ποια είναι τα πλεονεκτήματα όταν γίνεται η κολεκτομή ρομποτικά και ποια τα μειονεκτήματα και αν μπορούν να γίνουν τέτοιες επεμβάσεις σε όλες τις ηλικίες. Ναι, η ηλικία δεν είναι αποτρεπτικός παράγοντας. Άλλωστε, πλέον η ηλικία είναι ένας αριθμός. Αυτό μας ενδιαφέρει κυρίως στους ασθενείς μας το 2025, είναι η βιολογική τους ηλικία. Έχουμε ασθενείς 60 ετών, οι οποίοι οργανικά λόγω καρδιοπαθειών ή λόγω πνευμονοπαθειών είναι καθυλωμένοι σε ένα κρεβάτι. Και έχουμε και ασθενείς 85 ετών, συνήθως από την περιφέρεια, στις μεγάλες πόλεις, οι οποίοι ακόμα σκάβουν, δουλεύουν σε χωράφια, έχουν κήπους κτλ. Άρα, πιο πολύ μας ενδιαφέρει η βιολογική ηλικία του ασθενούς παρά ο αριθμός. Άρα δεν υπάρχει περιορισμός ηλικιακός στο τι επέμβαση θα ακολουθήσω. Και λαπαροσκοπικά και ρομποτικά μπορούν να αντιμετωπιστούν όλοι οι ασθενείς και όλοι οι τύποι ασθενών, όχι μόνο ηλικιακά, αλλά και σωματοτυπικά, δηλαδή βάση βάρους ή ύψους ή οτιδήποτε. Να δούμε και το πρακτικό κομμάτι. Γίνεται η επέμβαση, διαρκεί, θα πούμε, όσο διαρκεί. Ναι. Δεν είναι πολύ μεγάλη διάρκεια από ό,τι καταλαβαίνω. Ο ασθενής μένει στο νοσοκομείο. Αναγκαστικά μένει, γιατί πρέπει να φανταστείτε το παχύ έντερο σαν έναν σωλήνα ή σαν ένα λάστιχο. Κόβω σε δύο σημεία, επανενώνω αυτόν τον σωλήνα για να μπορεί ο ασθενής να λειτουργεί φυσιολογικά και να ενεργείται φυσιολογικά. Και αυτό μας ενδιαφέρει να σιγουρέψουμε ότι αυτή η διαδικασία αρχίζει να γίνεται ξανά φυσιολογικά μετά το χειρουργείο. Άρα, συνήθως αυτό περιμένουμε στους ασθενείς μας είναι να ενεργηθούν πριν πάνε στο σπίτι, γι' αυτό και μένουν μέσα. Βέβαια, συγκριτικά με πριν 15 χρόνια που μέναν μέσα 7 μέρες, συνήθως πλέον οι ασθενείς μένουν στο νοσοκομείο 2 με 3 βράδια. Δεν έχουν περιορισμό από σωληνάκια, από παροχετεύσεις, από σωληνάκια στη μύτη, τίποτα από όλα αυτά. Ήδη από το βράδυ του χειρουργείου κινητοποιούνται, σηκώνουν από το κρεβάτι, αρχίζουν και πίνουν υγρά και σταδιακά αυξάνουμε τη δίαιτά τους μέχρι να είναι έτοιμοι να πάνε σπίτι. Η διατροφή πώς θα είναι μετά? Η διατροφή της πρώτης μέρας του χειρουργείου είναι περιορισμένη. Ξεκινάμε με ιδρική δίαιτα, όπως λέμε, δηλαδή με υγρά, με σούπες. Σιγά σιγά το αυξάνουμε σε κρέμες, σε ζελέ, μέχρι να φάμε φυσιολογικό φαγητό περίπου 3 μέρες μετά το χειρουργείο. Η πρώτη εβδομάδα μετά το χειρουργείο συνήθως θέλει λίγο προσοχή και μετά ο ασθενής επιστρέφει σε φυσιολογική δίαιτα, ό,τι δηλαδή έτρωγε και πριν το χειρουργείο. Στην εργασία του θα επιστρέψει νωρίς? Αυτό εξαρτάται λίγο από την εργασία. Αλλά πρακτικά μέσα σε 7 με 10 μέρες από το χειρουργείο μπορεί να επιστρέψει. Έχουμε δει και ασθενείς να επιστρέφουν την τρίτη μέρα. Έχει να κάνει λίγο και με τη διάθεση κάποιου να επιστρέψει στη δουλειά του και τον τύπο της δουλειάς του. Αν είναι να κάθεται σε γραφείο, αν γράφει, αν έχει να σηκώσει βάρη και όλα αυτά. Αλλά πρακτικά, ειδικά σε νεότερους ασθενείς, μια εβδομάδα μετά το χειρουργείο μπορεί να επιστρέψουν. Και τι πρέπει να προσέχει μετά? Η περίοδος της αποθεραπείας είναι μεγάλη, πρέπει να τον ξαναδείτε συχνά? Καταρχάς, να πούμε τι σημαίνει αποθεραπεία. Αποθεραπεία σημαίνει ότι επιστρέφω στις κανονικές μου συνήθειες. Αυτό συνήθως γίνεται 10 μέρες μετά το χειρουργείο. Το να οδηγήσω, να βγω από το σπίτι μου, να περπατήσω, να κάνω μια βόλτα μπορεί να γίνει και πολύ νωρίτερα. Αλλά το να επιστρέψω και να είμαι κοινωνικά παραγωγικός, δηλαδή να μπορώ να εργαστώ, να είμαι εκτός σπιτιού 8 ώρες, όλα αυτά συνήθως λέμε στους ασθενείς μας χοντρικά 10 με 15 μέρες μετά το χειρουργείο. Και ένα γυμναστή μετά? Το γυμναστήριο έχει να κάνει κυρίως με τον φόβο κάποιας κύλης στα τραύματα της λαπαροσκόπησης ή της ρομποτικής χειρουργικής. Και αυτό συνήθως δίνει μια περίοδο προσοχής γύρω στο 1 μήνα. Και όταν λέμε 1 μήνα, δεν εννοούμε εκτός γυμναστηρίου εντελώς, γιατί το να πάει κάποιος να περπατήσει, να τρέξει ή κάτι τέτοιο μπορεί να το κάνει και στις 10 μέρες. Αυτό που θέλουμε είναι να αποφύγει να σηκώνει βάρη,
να κάνει κουπί. Αυτές οι ασκήσεις συνήθως, αυτές δηλαδή που συμμετέχουν οι κοιλιακοί μύες, αυτές τις αποφεύγουν για περίπου 1 μήνα. Οι πιο έντονες ασκήσεις που θα καταπονήσουν πιο πολύ τον οργανισμό μας. Να δούμε λίγο και την ρομποτική κολεκτομή. Τι γίνεται εκεί, ποιες είναι οι διαφορές? Οι διαφορές για τον ασθενή μερικές φορές δεν είναι μεγάλες, γιατί οι τομές τις οποίες κάνουμε είναι ακριβώς οι ίδιες ως αυτό το μέγεθος, όχι τη θέση τους. Στη ρομποτική χειρουργική τι γίνεται? Ουσιαστικά ο χειρουργός κάθεται σε μια κονσόλα απομακρυσμένη από τον ασθενή, όχι σε άλλο δωμάτιο, απομακρυσμένη μερικά μέτρα. Αντί για λαπαροσκοπικά εργαλεία τα οποία χειρίζεται ο χειρουργός πάνω στον ασθενή, συνδέονται ρομποτικοί βραχίονες οι οποίοι κινούνται από τον χειρουργό, από την κονσόλα του. Και η κάμερα αυτή καθ' αυτή πλέον δεν την κρατάει κάποιος βοηθός που έχουμε στη λαπαροσκόπηση, αλλά και αυτή είναι στα χέρια του χειρουργού. Τα πλεονεκτήματα της ρομποτικής χειρουργικής είναι ότι κάποιες κινήσεις μπορούν να γίνουν με περισσότερη ακρίβεια. Σε κάποιες περιπτώσεις πρέπει π.χ. να διαφυλάξουμε κάποια νεύρα, να αποφύγουν κάποιες κακώσεις. Μπορεί αυτό να γίνει με μεγαλύτερη ακρίβεια και έχει φανεί ότι σε κάποια χειρουργία το ογκολογικό αποτέλεσμα είναι ελαφρά καλύτερο. Άρα, ναι, το ρομπότ σαφώς και έχει κάποια πλεονεκτήματα συγκριτικά με τη λαπαροσκοπική χειρουργική, αλλά και εδώ θα πω, χρειάζεται σωστή εξειδίκηση από τον χειρουργό για να γίνει καλά η επέμβαση. Μιλάμε για ογκολογία, μιλάμε για καρκίνο, που σημαίνει ότι το βασικότερο κομμάτι είναι η επέμβαση να γίνει σωστά για τον ασθενή. Και από τη στιγμή που την γενική εντολή τη δίνει ο χειρουργός, να μην φαντάζεται ο κόσμος ότι είναι ένα απλό ρομπότ που εκτελεί την επέμβαση. Ο χειρουργός έχει τον πρώτο λόγο και τον τελευταίο. Είχε ρωτήσει μια φορά και ένας ασθενής μου κατά πόσο μπορώ να φωνάξω το ρομπότ να μου δώσει μια δεύτερη γνώμη. Δεν είναι ακριβώς έτσι. Το ρομπότ είναι μια σχέση master-slave, όπως λέμε τεχνολογικά. Δηλαδή το ρομπότ ουσιαστικά κατευθύνεται 100% από τον χειρουργό. Απλώς οι βραχίονες είναι ρομποτικοί και δίνουν μεγαλύτερη ευκινησία μέσα στο χειρουργικό πεδίο και στην κοιλιά του ασθενούς. Δηλαδή, ουσιαστικά υπάρχει μια πλήρης αντιγραφή των κινήσεων των χειρουργών μου από τους βραχίονες του ρομπότ. Φαντάζομαι ότι και εδώ δεν παίζει ρόλο σε ποια πλευρά υπάρχει το θέμα, όπως και λαπαροσκοπικά μπορεί να εκτελεστεί και σε όλες τις ηλικίες. Σωστά. Εδώ η διάρκεια είναι μικρότερη. Αυτό είναι σχετικό. Υπάρχει μια διαδικασία στο ρομπότ η οποία ονομάζεται docking, το οποίο σημαίνει ότι είναι ο χρόνος το οποίο χρειάζομαι για να κουμπώσω, για να το πω απλά, τους βραχίονες του ρομπότ στον ασθενή μου. Αυτό παίρνει χρόνο, ειδικά όταν κανείς είναι αρχάριος. Αν το συμπεριλάβω αυτό στον χρόνο της επέμβασης, μερικές φορές πάνω κάτω στα ίδια. Αλλά σε δύσκολες επεμβάσεις, όπως πολύ χαμηλά στην πίελο, στο ορθό δηλαδή, εκεί οι επεμβάσεις γίνονται πιο γρήγορα με το ρομπότ και με μεγαλύτερη ακρίβεια. Να δούμε και εδώ όλες τις λεπτομέρειες. Πότε θα βγει? Αυτό δεν αλλάζει. Κοιτάξτε, κοιτάμε πάντα για μια παραμονή στο νοσοκομείο του ασθενούς μας γύρω στα 3 βράδια μετά από μια τέτοια επέμβαση. Από 2 έως 4. Αυτό είτε γίνει λαπαροσκοπικά είτε ρομποτικά, έχει να κάνει πολύ και με τον οργανισμό, αλλά συνήθως κάπου εκεί κειμενόμαστε. Γιατί αυτό που μας βοηθάει είναι κυρίως η ελάχιστη επεμβατική χειρουργική. Πρέπει να ξέρετε ότι ο πόνος στις επεμβάσεις τις χειρουργικές εξαρτάται από τις χειρουργικές τομές. Γιατί κόβουμε δέρμα και εμείς. Αυτή είναι η βασική διαφορά μεταξύ των ελάχιστα επεμβατικών με την ανοιχτή χειρουργική. Ότι ο πόνος με τα εγχειρητικά είναι πολύ μικρότερος, οπότε μπορεί ο ασθενής να κινητοποιηθεί πολύ γρηγορότερα. Βιβλιογραφικά, εφόσον μιλάμε για έμπειρους λαπαροσκοπικούς χειρουργούς και έμπειρους ρομποτικούς χειρουργούς, ο χρόνος αποθεραπείας είναι περίπου ο ίδιος. Κυρίως θέλετε να έχετε και έναν έλεγχο για το πώς αντιδρά ο κάθε οργανισμός, έτσι δεν είναι? Βεβαίως. Δηλαδή και προληπτικά, πέρα από το ότι πρέπει το παχιέντρο να αρχίσει να λειτουργεί σωστά, και προληπτικά θέλετε ένα διάστημα να έχετε τον έλεγχο, τον πλήρη. Βεβαίως. Κοιτάξτε, υπάρχουν χώρες στο εξωτερικό, όπως η Αμερική, οι οποίοι παίρνουν εξιτήριο ασθενείς την ίδια μέρα από αυτά η χειρουργία. Παρ' όλα αυτά δεν πηγαίνουν σπίτι τους. Πηγαίνουν σε κάποιους χώρους οι οποίοι μοιάζουν με μίνι νοσοκομεία, στα οποία δεν υπάρχουν γιατροί, αλλά υπάρχουν νοσηλευτές. Αλλά σαφώς και τις πρώτες 48-72 ώρες μετά από ένα μεγάλο χειρουργείο, γιατί μεγάλο είναι, μπορεί να γίνει λαπαροσκοπικά, μπορεί να γίνει σχετικά γρήγορα, παραμένει μια σημαντική παρέμβαση στο ανθρώπινο σώμα. Πρέπει να ελέγξουμε όλους τους παράγοντες θεραπείας του ασθενούς. Την καρδιά του, τους πνευμονές του, το στομάχι του, τα εργαστηριακά του, να μην κάνει ανεμία, να μην χάσει αίμα, όλα αυτά. Γι' αυτό ακριβώς τα παρακολουθούμε όλα στενά τις πρώτες μέρες και δεν είναι μόνο το θέμα του να δουλέψει το εντερότητα, όπως πολύ σωστά είπατε. Υπάρχει περίπτωση για κάποιον ασθενή να μην είναι κατάλληλη καμία από τις δύο αυτές μεθόδους και να πρέπει να πάτε όπως γινόταν το χειρουργείο τα προηγούμενα χρόνια? Αυτές οι περιπτώσεις υπάρχουν, ευτυχώς είναι λίγες και έχει να κάνει και με τον αναισθησιολόγο και την εξέλιξη της αναισθησιολογίας σαν επιστήμη. Να πω πολύ απλά ότι αν φανταστείτε ότι η κοιλιά μας φουσκώνει σαν μπαλόνι με τον αέρα της λαπαροσκόπησης και συνήθως για να χειρουργήσουμε βάζουμε τον ασθενή μας σε μια θέση με το κεφάλι προς τα κάτω, σε περίπου 20 μοίρες. Όλο αυτό, αν το φανταστείτε μηχανικά, βάζει μια μεγάλη πίεση λόγω βαρύτητας στους πνεύμονες και στην καρδιά. Σε ασθενείς λοιπόν οι οποίοι
πάσχουν από βαριές καρδιοπάθειες ή πνευμονοπάθειες, πολλές φορές την ώρα του χειρουργείου βλέπουμε ότι δεν μπορούν, να το πω απλά, οργανικά. Και σε εκείνες τις περιπτώσεις μπορεί να χρειαστεί να μετατραπεί σε ανοιχτό χειρουργείο. Άρα, σε ασθενείς οι οποίοι έχουν τέτοιες παθήσεις, ενημερώνονται ότι το χειρουργείο σίγουρα θα ξεκινήσει ελάχιστα επεμβατικά, αλλά σαφώς και υπάρχει ο κίνδυνος να χρειαστεί να το μετατρέψουμε σε ανοιχτό. Ένα τέτοιο κίνδυνος σε ασθενείς υγιείς είναι γύρω στο 0,5 με 1% παγκοσμίως. Αυτό το ποσοστό ανεβαίνει λίγο σε ασθενείς οι οποίοι έχουν τέτοια προβλήματα. Πολύ σπάνια λοιπόν. Ασυνήθιστο να πω, ναι. Αλλά και σε κάθε περίπτωση και εκεί θα είναι μικρός ο χρόνος διαμονής. Σαφώς. Αυτό, ναι. Πάντα κινητοποιούμε τους ασθενείς μας νωρίς πλέον, το γνωρίζουμε γιατί δεν έχουν πουθενά παροχετεύσεις. Οπότε, αν ξεπεραστεί το πρώτο σοκ του πόνου, μετά μπορούν να πάνε σπίτι πολύ γρήγορα. Φαρμακευτική αγωγή μετά θα ακολουθήσει ο ασθενής. Αν θεωρούμε. Αν ρωτάτε για απλή. Απλή. Θα πάμε στη χημειοθεραπεία. Αντιβιωτικά και όλα αυτά, όχι τίποτα. Όταν παίρνει εξτήριο από το νοσοκομείο, το μόνο που χρειάζεται συνήθως είναι κάποια παυσίπονα από το στόμα και αυτά εφόσον πονάει. Να δούμε λοιπόν τώρα, αφού σας πήγα προς τα εκεί, χημειοθεραπεία πότε χρειάζεται? Αυτό θα εξαρτηθεί από την τελική ανάλυση του όγκου ιστολογικά μετά το χειρουργείο. Και αυτό είναι και το μεγάλο άγχος των ασθενών. Όταν τελειώνουμε το χειρουργείο, γιατρέ, πες μας τι είδατε. Δυστυχώς με το μάτι δεν μπορούμε να κρίνουμε πολλά πράγματα. Αυτό που μας ενδιαφέρει για το στάδιο του όγκου είναι το μέγεθός του, δηλαδή ο βαθμός διήθησης, ο βαθμός που έχει φάει το τείχομα του εντέρου, αν έχει κάνει μεταστάσεις σε λεμφαδένες, και οι λεμφαδένες είναι, τους φανταστεί κάπου σαν μικρά ρεβιθάκια τα οποία βρίσκονται κοντά στο έντερο και αν υπάρχουν απομακρυνμένες μεταστάσεις. Δυστυχώς αυτά όλα δεν μπορούμε να τα δούμε 100% με γυμνό μάτι στο χειρουργείο. Όλο αυτό το τμήμα του εντέρου που θα αφαιρέσουμε μαζί με το λίπος που φέρει και τους λεμφαδένες θα σταλεί για ανάλυση και εκεί θα μας δοθεί η τελική σταδιοποίηση. Και από εκεί θα ξέρουμε κατά πόσο μετά χρειάζεται θεραπεία. Δηλαδή, όταν το βγάλουμε αυτό το συμπέρασμα, ήδη ο ασθενής έχει πάρει εξτήριο από το νοσοκομείο. Είναι ένας παράγοντος άγχους σίγουρα, αλλά εκεί θα καθοδηγηθούμε για το κατά πόσο χρειάζεται άλλη θεραπεία και όχι στο χειρουργείο. Άρα, εκεί θα δείτε αν θέλει χημειοθεραπεία, ακτινοθεραπεία ή κάποιο άλλο είδος. Η σταδιοποίηση, λοιπόν, αφού την αναφέραμε, τι μας δείχνει ακριβώς, το πρόβλημα, το μέγεθος? Η σταδιοποίηση μας δείχνει ουσιαστικά το στάδιο στο οποίο βρίσκεται η νόσος, την έκταση δηλαδή της νόσου ακριβώς. Πόσο συχνά το βλέπουμε αυτό, να θέλουμε μετά χημειοθεραπεία, ακτινοθεραπεία, έχουμε μια εικόνα? Δυστυχώς συχνότερα από ό,τι θα θέλαμε. Δηλαδή, οι πρώιμοι καρκίνοι που θέλουμε να προλάβουμε και να χειρουργήσουμε χωρίς να χρειαστεί χημειοθεραπεία είναι δυστυχώς λιγότεροι από τους άλλους. Όπως είπα και πριν, όταν φτάνουμε στο σημείο να διαγνώσουμε την νόσο, ήδη δυστυχώς έχει προχωρήσει. Άρα, στατιστικά θα πω ότι 3 περίπου στους 10 ασθενείς είναι αυτοί που δεν θα χρειαστούν θεραπεία μετά. Άρα, δυστυχώς αυτά πάνε μαζί πάντα. Ναι. Όσο καθυστερούμε, η αντιμετώπιση θα είναι πιο δύσκολη μετά. Σωστά. Και το διάστημα της αποθεραπείας μπορεί να επηρεαστεί. Πολύ σωστά. Πάμε να δούμε λοιπόν από τη στιγμή που γίνεται η επέμβαση, γυρίζει στην καθημερινότητά του ασθενής, πόσο συχνά πρέπει να τον βλέπετε, για πόσο χρονικό διάστημα μετά? Αν εξαιρέσουμε το άμεσο μετεγχειρητικό διάστημα, στο οποίο ο ασθενής μπορεί να επικοινωνήσει μαζί μας, αν έχει πόνους, αν έχει διάρρειες, αν έχει τέτοια προβλήματα, αν ξεπεράσουμε το πρώτο δεκαήμερο, από εκεί και μετά η παρακολούθηση είναι αναεξάμηνο για περίπου 5 χρόνια. Στα 5 χρόνια από το χειρουργείο, εφόσον ο ασθενής μας είναι υγιής, θεωρούμε ότι η νόσος έχει ιαθεί. Για να το πω πιο απλά, αν εμφανίσω κάποιο μεταστατικό πρόβλημα, π.χ. ένα λεμφαδένα ή μια μετάσταση στο σηκώτη, τα πρώτα 5 χρόνια θεωρώ ότι έχει να κάνει με τον καρκίνο που αφήρεσα. Αν είναι μετά τα 5 χρόνια, θεωρούμε ότι μπορεί να έχει να κάνει με κάτι εντελώς διαφορετικό. Άρα, την πρώτη πενταετία, ανά 6 μήνες, βλέπουμε τον ασθενή μας και σε αυτά τα εξάμηνα ή έτη κάνουμε διάφορες εξετάσεις. Άλλη φορά είναι εξετάσεις αίματος, άλλη είναι αξονικές, άλλη είναι μια κολονοσκόπηση. Και ανάλογα με τα ευρήματα προχωρούμε. Άρα δεν είναι μόνο μία εξέταση που κάνει. Όχι, βέβαια. Ανάλογα με το τι χρειάζεται. Σωστά. Η εξέταση αίματος περιλαμβάνει τους καρκινικούς δείκτες. Σωστά. Ναι. Οι οποίοι βέβαια δεν είναι διαγνωστικοί, να πούμε. Δηλαδή το ότι έχω φυσιολογικούς καρκινικούς δείκτες δεν σημαίνει ότι δεν έχω καρκίνο. Το ότι έχω ένα ψηλό καρκινικό δείκτη δεν σημαίνει ότι έχω καρκίνο. Γι' αυτό και δεν είναι η πρώτη εξέταση που κάνουμε προληπτικά. Αυτό που μας ενδιαφέρει στο καρκινικό δείκτη είναι το λεγόμενο trend, δηλαδή πώς εξελίσσεται σε βάθος χρόνου. Γι' αυτό και κάνουμε πάντα μια τιμή καρκινικού δείκτη πριν το χειρουργείο, η οποία συνήθως πέφτει μετά το χειρουργείο και μετά παρακολουθούμε ανά εξάμηνο το πώς αλλάζει αυτή η τιμή. Αν είναι, και επειδή πολλοί ασθενείς με ανησυχούν, π.χ. τον Ιανουάριο είναι ο δείκτης 13 και τον Μάρτιο είναι 15. Αυτό δεν σημαίνει τίποτα.
Αυτό μας ενδιαφέρει να πάει από το 13 στο 150 και από το 150 στο 800. Αυτό μας ανησυχεί. Το 11, 13, 12, 14 δεν είναι καμία απολύτως διαφορά. Άρα προληπτικά μια τέτοια εξέταση αίματος θα είχε νόημα να γίνει? Μόνο σε συνδυασμό και με άλλες εξετάσεις. Μόνη η εξέταση καρκινικού δείκτη δεν έχει την ευαισθησία που έχει ο προστάτης, π.χ. το PSA, στο οποίο είναι αυτό που χρησιμοποιούν οι ουρολόγοι για να διαγνώσουν ή σαν πρόληψη. Στο έντερο είναι διαφορετικά. Εκεί μπορεί να έχω η ευαισθησία, όπως λέμε, του δείκτη είναι χαμηλή. Δηλαδή, μπορεί ο καρκινικός μου δείκτη να είναι φυσιολογικός και εγώ να έχω ένα κανονικό το καρκίνο στο έντερο. Άρα, όχι, δεν είναι το ιδανικό μέσο πρόληψη. Δεν είναι ασφαλές το αποτέλεσμα που θα Σωστά. μας δώσει. Σε συνδυασμό με μια κολονοσκόπηση όμως, σαφώς και έχει νόημα. Υποτροπή θα δούμε συχνά? Αυτό δεν μπορώ να το απαντήσω αριθμητικά, γιατί η υποτροπή σχετίζεται με το στάδιο της νόσου. Δηλαδή, το τι κίνδυνο υποτροπής έχω έχει να κάνει με το τι στάδιο νόσου έχω, αν είχα θετικούς λεμφαδένες ή αν έκανα χημειοθεραπεία. Αυτό που λέω πάντα στους ασθενείς μου είναι ότι δεν έχει νόημα να ανησυχούμε για την υποτροπή καθημερινά. Είναι βέβαια εύκολο για κάποιον να το λέει που δεν έχει νοσήσει. Αλλά αυτό που είναι σημαντικό είναι να κάνουμε συστηματικά τις εξετάσεις που πρέπει για να προλάβω την υποτροπή. Γιατί ακόμα και η υποτροπή θεραπεύεται, είτε χειρουργικά είτε ογκολογικά. Το θέμα είναι να την καταλάβω εγκαίρως. Άρα, ναι, σαφώς υπάρχει κίνδυνος υποτροπής, ειδικά στον καρκίνο του ορθού. Το ορθό είναι το τελευταίο κομμάτι του παχαίου εντέρου. Εκεί ο κίνδυνος υποτροπής είναι μεγαλύτερος λόγω κάποιων ιδιαιτεροτήτων του οργάνου, αλλά και εκεί, εφόσον το καταλάβω εγκαίρως, είναι αντιμετωπίσιμο. Η μεγαλύτερη αγωνία, μάλλον, όλων των ασθενών είναι η επανεμφάνιση. Σε αυτές τις περιπτώσεις τι βλέπετε, τι έχει δείξει η εμπειρία σας? Εξαρτάται η ηλικία που θα γίνει πρώτη φορά η εμφάνισή του? Σίγουρα ο κίνδυνος επανεμφάνισης, όσο μεγαλύτερος είναι κανείς, τόσο μικρότερο είναι. Δηλαδή, σε ένα ασθενή 80 ετών που θα χειρουργηθεί για καρκίνο παχαίου εντέρου, ο κίνδυνος να επανεμφανιστεί ενός είναι λίγο μικρός, γιατί και τα κύτταρα πλέον έχουν αλλάξει το ρυθμό με τον οποίο πολλαπλασιάζονται. Αλλά ότι βλέπουμε συχνά, χωρίς να προσπαθήσω να είμαι άδικος, ο κίνδυνος υποτροπής έχει να κάνει και με την τεχνική του πρώτου χειρουργείου. Γι' αυτό πάντα επαναλαμβάνω ότι πρέπει ο χειρουργός να είναι σωστά εκπαιδευμένος εφόσον μιλάμε για ογκολογία. Γιατί αν δεν έχω άρτιο αποτέλεσμα πρώτου χειρουργείου, τότε ο κίνδυνος υποτροπής και επανεμφάνισης είναι μεγάλος. Εφόσον αυτό έχει γίνει σωστά, είναι ελεγχόμενη ο κίνδυνος επανεμφάνισης. Τώρα, μετά την πενταετία που ο ασθενής μου πλέον είναι θεραπευμένος και καθαρός, για να το πω απλά, ο κίνδυνος μετά επανεμφάνισης δεν είναι συχνός, αλλά το βλέπουμε. Άρα... Βέβαια, μετά το χειρουργείο δεν ξεχνάμε τις κολονοσκοπήσεις. Δηλαδή, το γεγονός ότι, όπως είπαμε πριν, κάνουμε ανά 5 χρόνια κολονοσκόπηση, που θα το ξαναπούμε προς το τέλος, δεν σημαίνει ότι μετά το χειρουργείο και μετά την πενταετία ξεχνάω την πρόληψη. Συνεχίζει κανονικά. Το λάθος που μπορεί να γίνει από κάποιον μη έμπειρο χειρουργό είναι να μην καθαρίσει την περιοχή. Αν το πούμε απλά, ναι. Αυτό. Είναι, σε ένα ογκολογικό χειρουργείο θέλουμε οι εκτομές μας να είναι άρτιες. Δηλαδή, και αυτό δεν θέλω να γίνω πολύ τεχνικός, αλλά έχει να κάνει με το τμήμα του εντέρου που αφαιρώ, με τα αγκία που θρέφουν αυτό το έντερο και με τους λεμφαδένες. Είναι τεχνικά στοιχεία τα οποία πρέπει να γίνουν σωστά και είναι συνήθως ασφαλέστερο από ένα εξειδικευμένο χειρουργό να γίνει αυτό. Και αυτό δεν ισχύει μόνο για το παχύ έντερο, ισχύει για το πάγκρας και για το μαστό και για το θηροειδή, γιατί για κάθε όργανο πλέον υπάρχει και ανάλογη εξειδίκευση. Ο καρκίνος λοιπόν του παχαίου εντέρου δεν κάνει διακρίσεις, εμφανίζεται και στις γυναίκες και στους άντρες με την ίδια συχνότητα. Ναι, είναι λίγο πιο αυξημένο στους άντρες, αλλά η διαφορά είναι μικρή. Χωρίς να ξέρετε για ποιον λόγο μπορεί να συμβαίνει αυτό? Όχι. Αυτό έχει να κάνει με διάφορους παράγοντες οι οποίοι αναλύονται. Επομένως, θέλω να δώσουμε μία έμφαση στο κομμάτι της πρόληψης, που νομίζω ότι είναι το πιο σημαντικό και αυτό που θα ήθελα προσωπικά να μείνει σε όσους μας ακούνε, ότι είναι πολύ σημαντική η εξέταση πριν. Να προλάβουμε πριν μεγαλώσει το πρόβλημα. Άρα, αν υπάρχει πρόβλημα ιστορικό στην οικογένεια, ξεκινάμε από νωρίς τις εξετάσεις, έτσι δεν είναι? Και από εκεί και πέρα, μετά τα 45. Σωστά. Θέλω λίγο να αναφερθούμε, εφόσον μιλάμε για πρόληψη, στο κομμάτι του ελέγχου των κοπράνων. Είναι κάτι το οποίο έχει γίνει και ιδιαίτερα γνωστό το τελευταίο 8μηνο, από τότε που και το Υπουργείο μας πολύ σωστά άρχισε να στέλνει ελέγχους στους πολίτες, γιατί δεν είναι ασθενείς. Παραπεμπτικά λοιπόν, να πάνε να κάνουν κάποιες εξετάσεις. Ακριβώς. Το τεστ όμως αυτό των κοπράνων δεν είναι rapid test καρκίνου. Γιατί δυστυχώς πολλοί ασθενείς το είδαν έτσι και ίσως και δυστυχώς από κάποιους διαφημίστηκε έτσι. Αυτό το τεστ δεν είναι κάτι το οποίο μας δείχνει αν έχουμε καρκίνο ή όχι. Τι δείχνει? Αυτό το τεστ δείχνει αν έχουμε αίμα στα κόπρανα. Εντάξει. Που σημαίνει ότι
Είναι μικροσκοπική αιμορραγία, που σημαίνει ότι είναι αίμα το οποίο δεν βλέπω με το μάτι μου στην τουαλέτα, αλλά υπάρχει στο έντερό μου. Και αυτό είναι ένα έναυσμα για να πάω για κολονοσκόπηση. Αν βγει θετικό, όπως είπατε σωστά πριν για αιμορροίδες, και αν έχω αιμορροιδοπάθεια, το τεστ μου αυτό είναι πολύ πιθανό να βγει θετικό. Γιατί υπάρχει αίμα. Το μόνο που κάνει αυτό το τεστ είναι να δώσει ένα έναυσμα σε ασυμπτωματικούς ασθενείς, σε ασθενείς που δεν έχουν άλλα συμπτώματα, ούτε απώλεια βάρους, ούτε ανεμία, ούτε αίμα μακροσκοπικό στα κόπρα, να δώσει ένα έναυσμα να πάνε να κάνουν κολονοσκόπηση. Και ευτυχώς το κάνουμε αυτό, γιατί έχουμε δει αρκετούς πλέον ασθενείς, και θα φανεί και από το database το κρατικό, οι οποίοι διαγνώστηκαν και με καρκίνο εγκαίρους, παρόλο που δεν είναι κανένα απολύτως σύμπτωμα, μόνο αυτό το τεστ. Αλλά να τονίσουμε ότι πρώτον δεν είναι τεστ διάγνωσης καρκίνου, δηλαδή αν βγει θετικό δεν σημαίνει ότι έχω καρκίνο, και επίσης αν βγει αρνητικό δεν σημαίνει ότι δεν έχω. Το μόνο που μου δίνει είναι την παρουσία ή όχι αίματος στο έντερό μου, που είναι ένα έναυσμα για να κάνω κολονοσκόπηση ή άλλες εξετάσεις. Επομένως, καλώς να γίνει η εξέταση, αλλά να μην μείνουμε σε αυτήν. Σωστά. Εφόσον είμαστε στην κατάλληλη ηλικία, η κατάλληλη πρόληψη είναι η κολονοσκόπηση μετά από μια ηλικία των 45, όπως είπαμε. Αλλά δυστυχώς δεν τηρείται, οπότε έστω και με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να πιάσουμε κάποιους ασθενείς οι οποίοι έχουν ασυμπτωματικούς καρκίνους. Η κολονοσκόπηση τι άλλο μπορεί να δείξει πέρα από τον καρκίνο? Πολλά πράγματα. Οτιδήποτε υπάρχει ενδοαυλικά στο παχύέντρο μπορεί να εμφανίσει μια κολονοσκόπηση. Πολύποδες ή αδενόματα οι οποίοι δεν είναι καρκίνοι. Φλεγμονές, τραυματισμούς, στοιχεία φλεγμονωδών νοσημάτων όπως είναι η νόσος Κρόνου ή αλκοόλης κολίτιδα. Όλα αυτά φαίνονται σε μια κολονοσκόπηση. Να δούμε λίγο και κάτι πολύ σημαντικό. Όλοι οι πολύποδες δεν γίνονται καρκίνοι. Όμως, πάμε να αντιμετωπίσουμε το θέμα για να μην γίνει. Οι περισσότεροι όμως πολύποδες θα γίνουν καρκίνοι στο παχύέντερο σε βάθος χρόνου. Άρα, πολύ σωστά, όταν δούμε πολύποδες πρέπει να αφαιρεθούν εγκαίρως για να προλάβουμε το να γίνουν καρκίνοι, πέραν του γεγονότος ότι υπάρχουν και μικροί πολύποδες οι οποίοι όταν αφαιρούνται ήδη έχουν καρκινικά στοιχεία. Εντάξει. Αλλά ο κύριος λόγος που τους αφαιρούμε είναι για να μην προλάβουν να γίνουν καρκίνοι. Γιατί πριν γίνει καρκίνος ο πολύποδας, μπορεί να αφαιρεθεί μέσα από το έντερο μόνο το μανιταράκι και ο ασθενής πλέον είναι υγιής. Αν μετατραπεί σε καρκίνο, ακόμα και αν αφαιρεθεί ενδοσκοπικά ο πολύποδας, τότε πρέπει να γίνει ριζικό χειρουργείο για όλα τα υπόλοιπα στοιχεία που είπαμε, τους λεμφαδένες και για όλα αυτά. Κάτι που προβληματίζει όσους δεν ξέρουν, εμείς που δεν ξέρουμε, είναι αν έχουμε εμφανίσει πολύποδες σε κάποια άλλη περιοχή, αυτό σημαίνει ότι ο οργανισμός γεννά το πρόβλημα. Δεν είναι ακριβώς έτσι. Υπάρχουν άλλα όργανα τα οποία έχουν μεγαλύτερη τάση να κάνουν πολύποδες και αυτοί οι πολύποδες δεν είναι τόσο επιθετικοί όσο το παχαίος εντέρου. Υπάρχουν σύνδρομα πολυποδίασης, δηλαδή σύνδρομα τα οποία ο οργανισμός μου έχει τάση να κάνει πολύποδες, αλλά για να μην ανησυχήσουμε, δεν σημαίνει ότι έκανα πολύποδες σε ένα όργανο, θα κάνω και σε ένα άλλο. Ειδικά όταν μιλάμε π.χ. στο λαιμό ή στον κόλπο ή στη μήτρα, δεν σχετίζονται πάντα αυτά μεταξύ τους. Είστε και καθηγητής στο Πανεπιστήμιο, επομένως θα ήθελα να μου πείτε τι λέτε στους νεαρούς φοιτητές που θέλουν να ασχοληθούν με την επιστήμη αυτή και με μία εξειδίκευση που δυστυχώς έχουν πολλή δουλειά μπροστά τους. Υπάρχουν πολλά ζητήματα στον τομέα της ιατρικής, κυρίως λόγω της επίθεσης τεχνητής νοημοσύνης σε όλους τους τομείς, τους επαγγελματικούς, τους κοινωνικούς, τους προσωπικούς και σε όλα. Θεωρώ ότι καλώς κακώς η χειρουργική είναι μια επιστήμη στην οποία όσο και αν προχωρήσει η τεχνολογία, ο παράγοντας άνθρωπος δεν θα φύγει ποτέ από τη μέση. Ίσως φτάσουμε κάποια στιγμή σε μια εποχή στην οποία τα ρομπότ θα χειρουργούν μόνα τους, αλλά αποκλείεται να χειρουργούν χωρίς καμία επίβλεψη από κάποιον χειρουργό. Αυτό που ανισχύει κυρίως στους νέους επιστήμονες, στους φοιτητές, είναι αυτό. Το κατά πόσο υπάρχει μέλλον στην δουλειά τους. Ειδικά στο παχύέντρο είναι μια νόση η οποία δεν τη βλέπω να εξαλείφεται σύντομα ή ποτέ. Σαφώς και γίνονται εξελίξεις ογκολογικές και σαφώς και κάποια τμήματα καρκίνων, ειδικά στο κατώτερο τμήμα, στο ορθό, ίσως καταφέρουμε σιγά σιγά με ακτινοθεραπείες μόνο να την αντιμετωπίσουμε χωρίς χειρουργείο, αλλά νομίζω είμαστε ακόμα μακριά από το σημείο στο οποίο ο καρκίνος του παχαίου εντέρου δεν θα χρειάζεται χειρουργική αντιμετώπιση. Άρα ναι, έχει δουλειά, δεν είναι εύκολη εξειδίκευση. Πάντα ανησυχούμε για τους ασθενείς μας, πάντα τους παίρνουμε σπίτι μας, όπως λέμε με φορές και μεταξύ μας, γιατί ένας ασθενής ο οποίος νοσηλεύεται στο νοσοκομείο, πιστέψτε με, τον έχει στο μυαλό σου λίγο πριν κοιμηθείς και μόλις ξυπνήσεις. Αλλά παρόλα αυτά έχει και το μεγάλο δώρο του να θεραπεύσεις κάποιον για να τον κάνεις καλά. Αυτό είναι το μεγαλύτερο δώρο. Σωστά. Που δίνει ένας γιατρός, ξαναδίνει τη ζωή. Και αυτό είναι πολύ σπουδαίο, γι' αυτό είναι και πολύ σπουδαία η δουλειά που κάνετε. Επομένως, στο κομμάτι της πρόληψης γίνεται η πιο σημαντική δουλειά και από εκεί και πέρα της σωστής θεραπείας. Πολύ σημαντικό, αν μείνει κάτι, να μείνει μόνο αυτό, η πρόληψη. Όσες φορές έχω γυναίκες στο ιατρείο μου, τους ρωτάω: ξέρεις πότε πρέπει να κάνεις την πρώτη μαστογραφία? Ξέρουν.
Ξέρεις πότε πρέπει να κάνεις το πρώτο τεστ ΠΑΠ? Ξέρουν. Ξέρεις πότε πρέπει να κάνεις την κολονοσκόπηση? Δεν ξέρει κανείς. Δεν ξέρω τι φταίει σε αυτό. Μπορεί να φταίει εμείς σαν γιατροί, μπορεί να φταίει η κοινωνία, μπορεί να φταίνε πολλοί παράγοντες. Αλλά πρέπει ο κόσμος να ενημερώνεται, να μην φοβάται και να κάνει προληπτικές εξετάσεις. Πού σας βρίσκουν οι ασθενείς στην Θεσσαλονίκη? Εγώ εργάζομαι στη Θεσσαλονίκη, βρίσκομαι στο Ιατρικό Διαβαλκανικό Θεσσαλονίκης. Έχω μια οργανωμένη ομάδα η οποία ασχολείται μόνο με παθήσεις παχαίου εντέρου. Είμαστε μια ομάδα χειρουργών, γαστερολόγων, ακτινολόγων, ογκολόγων, οι οποίοι έχουμε ένα πάθος, να το πω έτσι, και μια εξειδίκευση σε αυτές τις παθήσεις. Είμαστε εκεί και όποιος θέλει μπορεί να μας βρει είτε διαδικτυακά είτε μέσω πληροφοριών που υπάρχουν στο διαδίκτυο. Αν πρέπει λοιπόν να βγάλουμε ένα συμπέρασμα από αυτή μας τη συνάντηση, ποιο θα είναι αυτό? Θα βγάλουμε 3 συμπεράσματα. Πρώτον, το βασικό είναι η πρόληψη. Δεύτερον, εφόσον νοσήσω, βλέπω μια σωστά εξειδικευμένη ομάδα ιατρών που ασχολείται μόνο με το παχύ έντερο. Και τρίτον, ότι οι ασθενείς δεν χρειάζεται να ανησυχούν πόσο εμφανιστεί μια τέτοια νόσος, παρόλο που είναι πολύ συχνή στην κοινωνία μας. Ευτυχώς, μέσω των θεραπευτικών σχημάτων που έχουμε πολύ καλά ποσοστά αντιμετώπισης επιτυχούς και ίασης. Η ίαση μπορεί να φτάσει στο 90%? Βεβαίως, ανάλογα. Ογκολογική ερώτηση, αλλά ναι, θα πω για τον κόσμο ότι ναι, μπορεί να φτάσει και παραπάνω το 90% ανάλογα με το στάδιο της νόσου. Χωρίς εδώ να παίζει ρόλο η ηλικία. Σωστά. Σας ευχαριστούμε θερμά που ήσασταν μαζί μας. Μας λύσατε πάρα πολλές απορίες. Εγώ ευχαριστώ, ήταν μεγάλη μου χαρά και τιμή. Ο καρκίνος του παχαίου εντέρου μπορεί να αντιμετωπιστεί αρκεί να διαγνωστεί έγκαιρα. Πολύ σημαντικός είναι ο σωστός προληπτικός έλεγχος και η παρακολούθηση από εξειδικευμένο χειρουργό που θα προχωρήσει στην επιλογή κατάλληλης θεραπείας. Σας ευχαριστούμε θερμά που μας παρακολουθήσατε.